Ο Όμιλος Φυσικών Επιστημών του Δευτέρου Γυμνασίου Χολαργού σας παρουσιάζει την κλεψίδρα ιωδίου. Υπάρχουν αντιδράσεις που μπορεί να πραγματοποιηθούν σε συγκεκριμένο προγραμματιζόμενο χρονικό διάστημα. Αυτό εξαρτάται από την ποσότητα των αντιδρόντων. Μία τέτοια αντίδραση είναι αυτή που θα σας παρουσιάσουμε. Η αντίδραση Iodine Clock Reaction πραγματοποιείται σε 4 στάδια. Η ολοκλήρωση, τερματισμός της αντίδρασης, μπορεί να ανιχνευτεί εύκολα με αλλαγή χρώματος του διαλύματος. Αυτό επιτυχάνεται με τη χρήση δείκτη. Δείκτης ολοκλήρωσης είναι το διάλειμμα αμύλου. Για την πραγματοποίηση της αντίδρασης απαιτούνται τα εξής διαλύματα: ιωδιούχο κάλιο 5%, θειοθειικό νάτριο 0,6%, υπερθειικό νάτριο 45%, άμυλο 1% και απειονισμένο νερό. Για την επίδειξη της αντίδρασης, αυτά τα διαλύματα ήταν ήδη παρασκευασμένα. Αρχικά πρέπει να παρασκευαστούν 2 διαλύματα, τα διαλύματα Α και Β. Για την παρασκευή του διαλύματος Α, αρχικά μετράμε 33 ml απειονισμένο νερό. Επειδή η πυκνότητα του απειονισμένου νερού ισούται με 1 γραμμάριο 1 ml, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ζυγό για να μετρήσουμε με ακρίβεια τα 33 γραμμάρια που αντιστοιχούν σε 33 ml νερού. Έπειτα, μετράμε 4 ml διαλύματος αμύλου με τον αγκομετρικό σωλήνα και το αναμειγνύουμε με το απειονισμένο νερό. Χρησιμοποιώντας το σιφόνι πληρώσεως και το πουάρ, μετράμε 10 ml διαλύματος ιωδιούχου καλίου και το προσθέτουμε στο προηγούμενο διάλειμμα. Τέλος, προσθέτουμε 3 ml του διαλύματος θειοθειικού νατρίου. Για την παρασκευή του διαλύματος Β, αναμειγνύουμε 35 ml απειονισμένου νερού που το μετράμε πάλι με το ζυγό λόγω της πυκνότητάς του. Με 15 ml του διαλύματος υπερθειικού νατρίου. Αναμειγνύουμε τα διαλύματα Α και Β και ξεκινάμε τη χρονομέτρηση. Ο δείκτης μας, δηλαδή το διάλειμμα αμύλου, ανιχνεύει το ιώδιο και μετατρέπεται από άχρωμο σε πολύ σκούρο μπλε, σχεδόν μαύρο. Και αν αναρωτιέστε τι είναι το όχημα που βλέπετε, η αποκάλυψη θα γίνει μετά τα συμπεράσματα του πειράματος. Συμπεράσματα. Ο χρόνος ολοκλήρωσης τερματισμού της αντίδρασης καθορίζεται από την ποσότητα διαλύματος θειοθειικού νατρίου. Πραγματοποιώντας πολλές φορές το πείραμα στο εργαστήριό μας, συμπεράναμε ότι όσο αυξάνουμε την ποσότητα θειοθειικού νατρίου, καθυστερεί την αλλαγή του χρώματος. Κάναμε βαθμονόμηση αντιστοιχείας χρόνου ολοκλήρωσης και συγκέντρωσης θειοθειικού νατρίου και κατασκευάσαμε την καμπύλη βαθμονόμησης. Και τώρα η αποκάλυψη. Με μεγάλη μας χαρά είδαμε την αντίδρασή μας να χρησιμοποιείται. Συνεργαστήκαμε με την ομάδα Chemicar της Σχολής Χημικών Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και, ανιχνεύοντας τη μεταβολή του χρώματος της κλεψίδρας μας με ένα ζεύγος φωτοδιόδου Laser LED φωτοαισθητήρα, καταφέραμε να ελέγξουμε το χρόνο κίνησης ενός μικρού οχήματος που έχουμε φτιάξει. Έτσι, συμβάλαμε κι εμείς σε ένα πραγματικά συναρπαστικό εγχείρημα της ομάδας.